Ξέρεις, παππούλη, τι θα πει η λέξη συνοροβλοημένος? Συνοροβλοημένος, αυτό θα πει η συνόρο που είναι παντρεμένος. Αυτός που έχει γίνει γαμπρός πρόσφατα, έτσι. Ναι. Τι θα πει τώρα η λέξη βλογούμε? Παντρεύομαι. Παντρεύομαι. Και ξέρετε καμιά μαντινάδα, θυμόσαστε καμιά μαντινάδα που να έχει μέσα τη λέξη βλογούμε? Όταν θα σε ευλογήσουν στην εκκλησία θα πάω. Και από τα στήγη στην καρδιά στο δίδυμο θα την πάω. Α, πάρα πολύ ωραία. Ξέρετε τώρα κανένα άλλο τραγουδάκι να μου πείτε? Αυτό που είπα τώρα. Ο ψάρας εκατήτησε ένα σκάθ από τα γέλια που είδε ένα γέρο με μυαλιά και κάναν τα βαρέλια. Ο γέρος είχε απόφαση τη γάμπα να της πιάσει και τσίνησε, τσίνησε άλλη κορατσιλάχη. Τσίνησε τον υγριά άλλη κορατσιλάχη, έτσι να δουν τα μάτια σου ξύλο καβγά και μάχη. Πιαστήκανε με τσιμπουνιές απάνω στο κρεβάτι και φεστομαδιστήκανε σαν σκύλο με τον κάτι. Και από το τραβαπάλαιο που κάνανε στα ρούχα εσπάσανε ένα λαϊκό και μια λαδοκουρούπα. Η γριά να δει το λαϊκό πως ήταν σπασμένο, αρπά μια χαχαρόδαρη και ζήγωνε το γέρο. Πού θα μου πας παλιόγερε, μου σπάσες την κουρούπα. Έσπασε το λαϊκό και έσχεσαι και τα ρούχα. Για το Θεό για ρώτησα, άφηνε με να σανσάνω, άφηκε λαχανιάστηκα, μα δεν ξέρω να κάνω. Πού θα μου πας παλιόγερε, δεν έχω αδόγια. Μα να σε πιάσω θέλω και τα πλευρά της κερατάς τα σπάσω θέλω. Να σε τα πάει. Για το Θεό γιοράζα, άφηνα να σάνω. Άφηνα να γλιτώσω. Κι ας ούκαμα και ζημιά θα συνεπληρώσω. Και εκείνη τον ευούγη και σπάσει τα πλευρά του, στο αιάρο τον έψησε κι αυτό και τα λεφτά του. Παντίνει ένας ποταμός. Κι το λαχαιομέρος. Και ξέχασε να πιει νερό που ήταν διψασμένος. Ο ποταμός είναι βαθύς και δεν μπορεί να περάσει. Όχι το μαύρο σκότεινο και δάμε θα μην πιάσει. Ξέρετε τι θα πει η λέξη τσιφτές? Τσιφτές θα πει το τουφέκι που κυνηγούμενε. Το δίκανο. Και ξέρετε τώρα καμιά μαντινάδα που να έχει μέσα τη λέξη τσιφτές? Μια μπέρδικα με προκαλεί και θα με ξαναβάλει. Μετά από χρόνια τον τσιφτέ να ξαναπιάσω πάλι. Ξέρετε τι θα πει λέξη φάρδος? Ξέρω. Θα πει, του βάλει εμείς οι χωριστοί τα χωριά, το μετασυρίζω μέσα και βάλουμε ό,τι είναι, χαρούπια, γιές, κάρβουνα, ό,τι είναι. Λίρες. Λίρες βάνουνε μες στο φάρδο? Λίρες δεν βάλουν. Ξέρετε τώρα καμιά μαντινάδα που να έχει μέσα τη λέξη φάρδος? Αυτοί κοιμάται στα χαλιά, μα εγώ τα υστερούμε. Στρώνω στα παραπέζουνα στη φάρδο και κοιμούμε. Ξέρετε να μου πείτε, στην παλιά Κρήτη, οι παππούδες μας, τι πιστεύανε ότι, ποιες αρρώστιες πιστεύανε πως προκαλούν οι σκουλίχοι? Η τρέλα. Την τρέλα, Ο δοντόπονος και η σκουλικοειδήτη. Και η σκουλικοειδήτη. Ξέρετε να μου πείτε ποιες ασθένειες επροκαλούσε ή τουλάχιστον επίστευαν οι παλιοί Κρήτες πως επροκαλούσε η χαρά και η στεναχωρία? Ναι, είχαν υπόψη τον το πρικόξυγκο και... Το πρικόξυγκο, μπράβο. Πρικόξυγκο. Τι θα πει πρικόξυγκο? Πρικόξυγκο θα πει η πίκρα και η χαρά που έχει λοχάρει ο άνθρωπος εκείνη την ώρα που αρρωστούσε. Όχι, η λέξη παράγεται από την πίκρα και το ξύγι. Και το ξύγι, μπράβο. Άρα... Πρικόξυγκο ήταν το πάχος που έκανε κανείς. Πάχος που έκανε κανείς από στενοχώρια. Από τη στενοχώρια. Και το χαροχτιτσιό τι ήταν? Το χαροχτιτσιό πάλι ήταν μια αρρώστια η οποία προκαλούσε στον άνθρωπο το μαρασμό, εκείνη τη στενοχώρια. Προκαλούσε τη φυματίωση. Τη φυματίωση. Αλλά προκαλεί το από τη στενοχώρια ή από τη χαρά? Από τη στενοχώρια το πλήστον. Και καμιά φορά από τη χαρά. Από τη χαρά, και γι' αυτό λεγόταν και χαροχτιτσιό. Χαροχτιτσιό, μάλιστα. Τι άλλο πιστεύανε ότι έβγαζε ο άνθρωπος από τη στεναχώρια του και από τη χαρά του? Την εποχή εκείνη λέγανε ότι τέλος πάντων έβγαλε ένα κακό μιμή. Μπράβο. Σε διάφορα μέρη του προσώπου ή του σώματος. Βέβαια, και νομίζανε ότι ήταν κακό μιμή.